Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Metal Breakdown. Είμαι η Αργυρό. Είμαι η Νίκη. Και ξέρεις τι πήγα να πάθω τώρα, Πήγα τι να πήγες πω... να πάρει, τι πήγες να Είμαι η Νίκη πήγα να πω, επειδή και σε εγώ κοιτούσα. είμαι η Αργυρό. Και εγώ είμαι η Αργυρό. Κοίταξε, μερικές φορές το κάνουμε αυτό. Καμιά μέρα, επειδή εδώ θα κοντέψουμε να μας μπερδεύει και ο κόσμος. Μα. Τι κάνεις, Αργυρό μου, πώς είσαι? Πώς να είμαι? Καλά είμαι, όχι. Ήρεμα, όμορφα. Την προηγούμενη φορά από την ηχογράφηση πήγα να σκοτωθώ στο δρόμο 2 φορές και λέω τη γλίτωσα και τις 2, έρχεται και η τρίτη τώρα. Η φαρμακερή. Η φαρμακερή. Πήγα να σκοτωθώ και μετά ξέρεις ήμουν ο τύπου θα προλάβω να φτάσω, θα προλάβω να φτάσω. Είναι και η περιοχή μας τέτοια περίεργη. Τρέχουν εδώ πάνω. Τρέχουν, εγώ πήγα να βγω και επειδή είναι ανηφόρα έπρεπε να κάνω λίγο σουρουπ και σταματάω, περνούσε ένα αμάξι, σταματάω, περνάει το αμάξι, πάω να βγω μετά από λίγο και περνάει ένα φουλαριστό. Λέω έτσι και έβγαινα, με είχε πάρει και με είχε κολλήσει πάνω στον τοίχο. Είναι εδώ μαζεύεται το μπρίο της Ρόδου, δεν ξέρεις. Είναι θυελώδης κατάσταση εδώ τα σγούρου. Τώρα στο χωματόδρομο το στενάκι. Εδώ παιδί μου μπροστά εδώ στο σπίτι οδηγείται σε αδιέξοδο. Άμα το πάρεις όλο ευθεία θα πας και θα φύγεις στον τοίχο και ο άλλος μπαίνει μέσα στο στενό με 100. Τι να λέμε τώρα. Άστο. Τι να την κάνεις στη ζωή. Και τη δεύτερη πετάγεται ένα γατάκι. Περπατούσε στο δρόμο σαν τις Αριστόγατες. Την ταινία έτσι μου πήγαινε, καμαρωτό. Θα σου πω κάτι. Περίμενε να σου πω τι έγινε. Αντανακλαστικά στρίβω εγώ το τιμόνι, πατάω φρένο. Πήγα να τα δώσω στο δέντρο. Δεν τα έδωσα. Ευτυχώς το πρόλαβα το κακό. Γιατί την ώρα που πάω να το αποφύγω, σκέφτομαι από μέσα μου τη δασκάλα να λέει ότι άμα πεταχτεί γατί στον δρόμο, το πατάς. Δεν το αποφεύγεις γιατί θα γίνεις ένα. Γιατί θα αποφύγεις το γατί ή το δέντρο, δεν έχει. Ή θα προσπαθήσεις μετά να αποφύγεις τον Άγιο Πέτρο. Από το να αποφύγεις εσύ τον Άγιο Πέτρο. Και σφίγγομαι εκεί πέρα και συνεχίζω ευθεία. Και εκεί που νόμιζα ότι θα νιώσω κάτι στις ρόδες και αυτά, δεν νιώθω τίποτα και κοιτάω το καθρέφτη και το βλέπω το γατάκι να συνεχίζει καμαρωτό. Και χάρηκα τόσο πολύ. Αλλά στεναχωρήθηκα ταυτόχρονα. Δηλαδή δεν ξέρω τι mix emotions ήταν αυτό. Ήταν πρώτο το ότι ανέβηκε πολύ αδρεναλίνη και δεν ήξερες να κάνεις. Αλλά γενικά οι γάτες, αν πούμε να συζητήσουμε για την ψυχοσύνθεσή τους, μπορεί να καθόταν αυτή η γάτα στην άκρη του δρόμου όλη την ημέρα. Και επειδή εκείνη τη στιγμή αποφάσισε να περάσει απέναντι, να είπε τι με ενδιαφέρει κιόλας ποιος περνάει και τι κάνει. Θα περάσω όπως και να έχει. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να σκοτίζομαι. Θα με δει κάποιος και θα σταματήσει. Οι γάτες έτσι είναι γενικά στον δρόμο. Και πάντοτε αποφασίζουν να περνάνε την πιο λάθος στιγμή. Ήτανε μικρό αυτό ρε, δεν ήξερε. Ήτανε μικρούλι. Και απλά πήγαινε τάκ. Πάλι καλά όμως που ξεφύγαμε από τα τέτοια. Μετά φοβόμουν να μπω στο κέντρο. Λέω η τρίτη με περιμένει κάπου στη γωνία, θα έρθει τώρα. Μια, δυο. Πήγαινε με 10. Πίστεψέ με, αυτό έκανα. Έφτασα κάτω, πάρκαρα, λέω σε κάμια εβδομάδα θα το ξαναπιάσω στα αμάξι. Εννοείται. Εγώ αυτές τις μέρες έχω αποφύγει αυτά τα incidents, γιατί ήμουνα σπίτι μου, κρεβατωμένη άρρωστη, με πυρετούς, με χιλιαδιό και δεν μπορούσα να κάνω βήμα. Ναι. Βήμα δεν μπορούσα. Δεν θέλω να μιλήσω εδώ, να ξεφτυλιστώ εντελώς για τα όνειρα πυρετού που βλέπω. Που τα όνειρα πυρετού που βλέπω ειλικρινά, άμα πω να τα αναλύσω, πρέπει να κάτσω σε 4 επεισόδια του podcast να τα πω. Και ειλικρινά κάποιος από κάτω να μου πει όταν το θερμόμετρο δείξει 38 και πάνω, βλέπετε κι εσείς ας πούμε την Άντζελα Δημητρίου στον ύπνο σας ή είμαι μόνο εγώ που βλέπω την Άντζελα Δημητρίου εξωγήινη εισβολή ταυτόχρονα και βροχή από σουβλάκια, γιατί είμαι και στερημένος άνθρωπος, όχι τίποτα άλλο. Βροχή από σουβλάκια σε ένα σκηνικό, θα έλεγε κανείς, σαν να βγει και από ταινία του Λάνθιμου. Μπορεί. Να ρωτήσω κάτι, γιατί τώρα μόλις σου έκανα λίγο ανάλυση. Η Άντζελα Δημητρίου δεν είναι που κάνει τη διαφήμιση του Πάσχα? Ναι, ναι. Μπράβο. Η Lady. Μπράβο. Η Lady.
Μήπως τα σουβλάκια συνδέθηκαν με το Πάσχα που το τσακίζουμε, το κρεατικό. Λες να Και σου βγήκε η διαφήμιση με την Άντζελα Δημητρίου που έχει κάνει το Πάσχα. Έχω μπερδέψει Και τις έκανες εποχές. μια συρροή. Είναι η σειραφή περίεργη αυτή που δεν έχουν συμβεί πολλά ταυτόχρονα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι, παιδιά, κοιμάμαι και ονειρεύομαι πως στην αυγή παντρεύομαι. Όχι. Πως στην αυγή τρώω σουβλάκια. Ναι, να σας πω την αλήθεια μου. Γιατί η αλήθεια είναι ότι τώρα που έρχονται και οι γιορτές, οι τούτες άγιες ημέρες, σκέφτομαι ότι όλοι θα τρώνε χωρίς τύψεις κάποια πράγματα και εγώ μόνο που τα κοιτάω νιώθω τύψεις, γιατί δεν μπορώ να τα φάω, όχι τίποτα άλλο. Και θέλω να πω ότι πολλοί μου το λένε κιόλας, πω πολύ καλό consistency και συγχαρητήρια και μπράβο, τι πειθαρχημένη που είσαι και εγώ μέσα Βράζω μου. από μέσα μου. Θέλω να του ρίξω τάκμια στο στόμα να σκάσει. Ναι, γιατί Πειθαρχημένη, εγώ θα σου πω από πειθαρχία αυτή τη στιγμή. και όχι τίποτα. Κάνω και τα flashback που με βρίσκανε εμένα σαν τον Τόνι Μοντάνα μπροστά από το τραπέζι με τους κουραμπιέδες και τα μελομακάρονα και έτρωγα και δώσ' του και πάρ' του και δώσ' του και πάρ' του. Και φέτος έκανα, ας πούμε, ήρθες εδώ στο σπίτι και λέω τι θα την τρατάρω. Να μην την τρατάρω ένα healthy μελομακάρονο από λιναρόσπορο και βρώμη. Αφού το έφαγε η κοπέλα. Μου λέει oatmeal είναι αυτό. Το κατάλαβα. Oatmeal είναι αυτό. Είπα τι να κάνω. Τι να κάνω. Και που θα το φάω αυτό πάλι, 45 λεπτά τουλάχιστον προπόνηση πρέπει να κάνω μετά από αυτό. Δεν μπορώ. Και όχι τίποτα. Θα κάνουμε και μεγάλο τραπέζι και ο καθένας θα φέρει και κάτι της διαφορετικό. Και εγώ ξέρω ότι θα μπορώ να φάω μόνο αυτό που θα μαγειρέψω εγώ. Αυτό είναι το θέμα. Χωρίς να θέλω όμως να πω κάτι για τη μαγειρική των άλλων ανθρώπων. Απλά όταν η διατροφολόγος από τον Ιούλιο σε έχει 2 κουταλιές της σούπας λάδι σε ένα καζάνι φαγητό και τάδε αλάτι, τάδε τέτοιο, όχι ζάχαρη, μόνο μέλι. Ναι. Όταν είναι έτσι η κατάσταση, μόνο οι γυμναστηριακοί φίλοι και οι φίλοι με διάφορα έτσι που τους έχει φερθεί η ζωή λίγο άδικα θα με καταλάβουν που είμαστε σε μια φάση που λέμε αυτό δεν μπορώ να το φάω γιατί παίρνω και αυτό το φάρμακο και μετά με αυτό το φάρμακο τι θα έχω ως αποτέλεσμα. Αλλά ναι, θα επιζήσω θεωρώ και φέτος τα Χριστούγεννα και την πρωτοχρονιά από αυτό το καθεστώς. Τώρα μου θύμισες κάτι με το φάρμακο που είπες και δεν μπορώ να φάω. Θυμάμαι όταν δούλευα σε ένα κοκτέιλ μπαρ που δούλευα, που κάναμε ρε παιδί μου πειράματα με κοκτέιλ και από εδώ και από εκεί. Και εξής πώς είναι τώρα να είσαι και μέσα. Α, για να δοκιμάσω. Ναι, πω τέλειο. Α, να δοκιμάσω και αυτό. Τι μυρωδιές έχει αυτό, κάτσε να δοκιμάσω. Και κάποια στιγμή έπαιρνα αντιβίωση. Εγώ στις δοκιμές είχα πιει τα πάντα. Και κάποια στιγμή προς το σχόλασμα με πιάνει ένας κρύος υδρότης. Λέω παίρνω αντιβίωση. 5 κοκτέιλ μετά. 5 κοκτέιλ μετά. A few moments later. Ναι. Αλλά ήταν αυτό το σοκαριστικό, λες και δεν είχα τέτοιο. Πω. Γαμισέτα. Εγώ θα σου πω κάτι. Σκέφτομαι ότι πλέον στην ενήλικη μου ζωή θα αλλάζανε και οι απαιτήσεις μου. Μετά από όλα αυτά, θα αλλάζανε και οι απαιτήσεις μου και στο τι δώρο θα ζητούσα από τον Άγιο Βασίλη. Ας πούμε, ένα από τα δώρα που θα ήθελα να ζητήσω από τον Άγιο Βασίλη είναι να τρώω μπολονέζ, μακαρόνια, χωρίς να έχουνε 600 και 700 θερμίδες. Μπορούμε αυτό να το μειώσουμε κάπως. Να μην υπάρχουν θερμίδες. Θέλω να ζήσω σε έναν κόσμο χωρίς θερμίδες. Γίνεται. Χωρίς θερμίδες, χωρίς λιπαρά, να μπορώ να πιω τα κρασιά μου, να είμαι άνετη ρε παιδί μου. Νομίζω ότι αυτό θα ζητούσα. Θα ζητούσα να είναι διέτης η Black Forest. Αυτό.
Θα ήθελα η Black Forest να ήταν διέτης, χωρίς όμως με light συνταγή. Να μην αλλάξει συνταγή. Ούτε Αυτό lactose θέλω. free, ούτε τίποτα. Ούτε στέβει, ούτε μαλακίες. Να είναι όπως είναι. Ακριβώς. Αλλά να μην είναι. Ακριβώς. Αλλά αν δεν ήμουν αυτός που είμαι, ποιος θα ήθελες να είμαι? Ξέρω εγώ. Ξέρω εγώ. Η Κοντέσα Βαλέρενα. Μου ήρθε τώρα έτσι. Καείτε ελεύθερα μαζί μας. Υπέροχο. Αγαπημένο. Εσύ τι δώρο θα ζητούσες από τον Άγιο Βασίλη? Τι θα ζητούσα από τον Νέα Βασίλη, Υπομονή. Υπομονή για τους ανθρώπους. Καλά, σίγουρα. Ειδικά με αυτό το πηγενέλα που έρχομαι εδώ πέρα, το τι γίνεται στον δρόμο. Σίγουρα υπομονή. Καλύτερη οδήγηση στους άλλους. Εγώ μια χαρά πάω. Ίσως με το κάπνισμα. Να σε βοηθήσει να κόψει το κάπνισμα. Όχι απαραίτητα. Αλλά όταν θα Να πάω μου να το κάνω... αυξήσει και να μην χρειάζεται. Όχι να το αυξήσει ρε παιδάκι μου, αλλά όταν θα πάω να κάνω εξετάσεις, τα πνευμόνια μου να είναι... Εντάξει. Το λέει και ανάβει ένα τσιγάρο. Και τώρα που το είπα, μας ανάψε ένα τσιγάρο. Το τσιγάρο το κόψα. Ναι, το γύρισα στο Άικος. Καλά Γιατί είναι αυτό έκανες. που λέμε μεγαλώνουμε και οι ευθύνες οριμάζουν μέσα μας. Ναι, εννοείται. Και ακόμα δεν το έχω κόψει τελείως. Το γύρισα στο Άικος για λίγο καιρό να δω πώς θα πάει. Ένας είχε πει, το θυμάμαι που είχε κόψει έτσι απότομα το κάπνισμα, γνωστός μου. Αν μου λέγανε ότι το τσιγάρο κάνει καλό στην υγεία τώρα, θα είχα πάρει λέει ένα πακέτο, θα το είχα βάλει όλο μέσα στο στόμα μου και θα τα είχα ανάψει όλα μαζί να τα καπνίσω. Φαντάσου δηλαδή πόσο η στέρηση τι σου κάνει μέσα σε όλα αυτά. Γενικά πάντως τώρα έτσι λίγο πριν φύγει και το έτος, βλέπεις έτσι ένα high tension που υπάρχει. Νιώθεις τον αέρα, νιώθεις τα vibes, νιώθεις ότι... Εγώ τα νιώθω πολύ καλά τα vibes. Όχι εννοώ καλά ότι είναι καλά. Ότι τα νιώθω καλά. Το tension είναι όλο μέσα στο πετσί μου. Ναι. Μένω κέντρο, μην το ξεχνάτε αυτό. Το χριστουγεννιάτικο χωριό είναι δίπλα μου. Θέλω να δω τι θα πει. Καταλαβαίνεις ότι εγώ για μια βόλτα της Μάφιν υπάρχουν από πίσω 15 Χριστοπαναγίες και άλλα πόσα μπινελίκια. Γεμίσει κόσμος εκεί που πήγαινα εγώ τη Μάφιν μου, χαλαρή βολτούλα στο πάρκο και αυτά, να περπατήσουμε και στο Εκεί Χρυσόγονο όπου με τα έχει παιδάκια. μαρκάρει έχει κόσμο. Παντού παιδάκια, γονείς τρελούς να φωνάζουνε, πιτσιρίκια να τρέχουν πάνω κάτω. Της κακομοίρας γίνεται. Τη κακομοίρα γίνεται. Τρελοκομείο. Δηλαδή θέλω να βγάλω μια βόλτα του σκυλί ήρεμα να ησυχάσω. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Μόνο που βγαίνω από την πόρτα μου ακούω το παγοδρόμιο, το stage που παίζουν και τα κλαψοτράγουδα εκεί πέρα. Είχαν φέρει τον άλλο. Άσε με, ρε μάλλον καβραδιάτικα. Δώσ' του πυροτεχνήματα, να έχω τη Μάφη να τρέχει πανικόβλητη μέσα στο σπίτι. Δηλαδή. Καλά, εκεί που μένεις, πυροτεχνήματα δώσ' του και όταν παντρεύονται στον Ευαγγελισμό. Γενικά δεν που είναι λες και βγαίνει ο Βέρτης. Μόνο στον Ευαγγελισμό, το γάμι και αυτά. Το καλοκαίρι ξέρεις τι γίνεται με το Νόρ και το Έλλη και το τέτοιο. Έχεις αποκοφιβεί από πίσω. Αυτό το πράγμα ακούγεται, πιστεύω, γιατί εδώ τα ακούμε εμείς, τα φέρνει ο αέρας μέχρι εδώ. Όχι, αλλά σκέψου να έχεις πυροτεχνήματα 11.30 ώρα τη νύχτα. Νιώθεις λες και έχεις βολή. Ήρθαν οι Τούρκοι! Καλά, μην κακομελετάμε. Ήδη κάνα την επίθεση στη Συρία, περίμενε. Αλλά ήρθαν οι Ρώσοι, όχι οι Τούρκοι τώρα. Ναι, τώρα με το τάγκερ, πλάκα που κάνεις. Τι έγινε εκεί? Έγινε ένα ρωσικό τάνκερ, υπήρχε εκεί κοντά στην Κρήτη και σε διεθνή ύδατα πήγε ένα ντρόουν ουκρανικό και άρχισε τα πυρ και επειδή εμείς έχουμε δώσει και όλο το ελεύθερο εννοείται στην Ουκρανία και όλη μας τη στήριξη ήδη μας είχαν βάλει στο μάτι, έγινε και αυτό στα τέτοια, στα ύδατα της Κρήτης κοντά και... Άστο τώρα, χέσε μέσα πολύ χρόνι. Εδώ σκέφτομαι
ότι Καλά, τι δουλειά. Από εκεί πάνω ήρθανε κάτω στα δικά μας τα νερά. Πέρναγε, να ρε παιδί τσακωθούνε. μου. Τον τρόπο θέλω να μου πεις από την Ουκρανία. Πώς πέρναγε ξαφνικά από την Κρήτη. κοίταξε. Όπου κάτσε να πάω λίγο από εδώ. Μια- Μια βολτούλα να δω τι κάνουν τα φιλαράκια μου. Το πήρανε το επίδομα, το πε. Άσε με μωρέ. Όποια ένα τάνκερ, κάτσε να το ρίξω. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι εγώ λέω, άντε να φύγει το 25, να φύγει. Πού να Να πάει. φύγει, Άσε. πού να πάει όμως εδώ Κάθε πέρα. πέρσι και καλύτερα. Κάθε πέρσι και καλύτερα. Άμα Πού είναι οι να... χρυσές εποχές του κορονοϊού, αυτές που μας πλήρωνε το κράτος. Και εμείς μαζευόμασταν στο σπίτι να παίξουμε επί τραπέζια. με τη δικαιολογία ότι ο παππούς μου έπεσε στο μπάνιο. Έπεσε ο παππούς μου στο μπάνιο και μετά πάει και Είναι ο κάθεται. παππούς ανάσκελα στη Παππού, κάνω τι σε κάτω, έρχομαι. Κάντε τι είσαι κάτω, με πιάσανε μπάτσι, πρέπει να με ψάξουνε. Και πάει και αντί να δει τον παππού πεσμένο, βλέπει εδώ πέρα τα εξάπλευρα όλα απλωμένα πάνω στο τραπέζι και τον DM να σε περιμένει έτσι για να μπεις μέσα. Έχει βάλει μουσικές για να έρθει κεριά. Μηχανήματα καπνού εκεί να βγαίνουν να μπει στο mood. Μπαίνεις μέσα και σου λέει καλησπέρα Λούνα, Νίγγελους, ξέρω εγώ, έχει ένα όνομα, ξέρω εγώ, random. Σε περίμενα. Τα παιδιά, ποιοι είναι, θα κάτσουνε. Είναι tiefling, τι είναι. Εμείς μόνο σαμάνους δεχόμαστε εδώ. Γενικά καραντίνα, ώρες νοσταλγώ να σου πω την αλήθεια. Νομίζω περισσότεροι να σταλούν καραντίνα. Αλλά δεν ξέρω αν είναι και προβληματικό ταυτόχρονα αυτό, γιατί όταν την είχαμε την καραντίνα, από ένα σημείο και μετά λέγαμε του πούστη δηλαδή, πότε θα βγω από το σπίτι μου, τι θα Εντάξει. κάνω. Άσε που έσπασε και το χωροχρονικό συνέχειες μετά τις καραντίνες. Περνάει χρονιά έτσι και εγώ δεν έχω καταλάβει τίποτα. Από το 20 και μετά ένα θολό Οπότε, πράγμα. ναι, Δεν ναι, θυμάμαι ναι. τίποτα. Μάλιστα λοιπόν. Ωραία θα πάει αυτό. Ναι. Ξέρουμε, πρέπει να μας ενημερώνει. Περιμένουμε επίθεση. Να προλάβουμε να φύγουμε, ρε παιδάκι. Τι δεν θα θα γίνει προλάβεις, ξαφνικά? αγάπη μου, τι δούμε θα προλάβεις. Τον Ερντογάν. Μας χτυπήσει την πόρτα να μας πει αυτό στα κάλαντα φέτος. Εν τω μεταξύ, κάλαντα σου έρχονται σένα. Να σου πω κάτι, πέρσι δούλευα. Δεν θυμάμαι. Εμάς εδώ πέρα δεν έρχεται κάτι. Μάλλον Πού να έρθει μες στα άγρια δάση που περνάνε με κάτω και να θέλει να έρθει ένα παιδάκι και το πατήσουν στον δρόμο έτσι όπως τρέχουνε. Δεν θα προλάβει να έρθει στην πόρτα να χτυπήσει. Εγώ σκέφτηκα ότι θα νομίζουν τα παιδιά ότι θα βγει κάποιος Pennywise μέσα από τα δάση Ναι. να τα κυνηγήσει τα καημένα και γι' αυτό δεν έρχονται. Αλλά εντάξει. Ναι. Δεν πειράζει, έρχονται κάτι κασιώτες και μας τα Εννοείται, λένε. το ξέρω. Και εγώ ερχόμουν. Και εσύ ερχόσουν κάπου. Εννοείται, μη γελάς. Κασιώτικα κάλαντα. Ξέρετε ωραία που είναι, πας από σπίτι σε σπίτι, λες τα κάλαντα. Τα έχουμε κάνει με τους ποντίους αυτά. Τις ευχές, σε τρατάρουν εκεί πέρα, κρασάκι, ουίσκι, ό,τι έχουνε. Παίρνεις το αμάξι, κάνεις περιοδεία όλο το νησί και γυρνάς τύφλα στο σπίτι μετά. Αυτά είναι τα ωραία. Και εμείς έτσι κάποτε με το σχολείο έτσι λέγαμε και εκεί κάτι ποντιακά κάλαντα και κάτι τέτοια. Πηγαίναμε έτσι σε διάφορα μέρη. Γενικά με τα ποντιακά κάλαντα είναι το ίδιο πράγμα με τα κασιώτικα. Απλά αντί για κρασιά και τέτοια εμείς έχουμε οτεία, γουλαχλία και άλλα τέτοια έτσι νόστιμα. Σε μπουκώνουνε γιατί δεν εννοείται πόντια γιαγιά που θα ανοίξει την πόρτα και θα της πεις ποντιακά κάλαντα. Να μην σε μπουκώσει στο φαΐ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σε μπουκώνει ούτως ή άλλως. Δεν υπάρχει. Κανένας δεν επιβιώνει από την πόντια γιαγιά. Θα φύγετε όλοι με χολυστερίνη. Τέλος. Με χολυστερίνη. Μα πλάκα μου κάνει. Αυτά τα οτεία τα βουτάνε μέσα στο βούτυρο. Να ισιώσεις τώρα εσύ. Αυτά εγώ προσπαθώ να ευθυγραμμιστώ με το σύμπαν τώρα. Άσε, σου λέω. Το σώμα έχει μνήμη. Αυτές τις μέρες επειδή έχω καθίσει πάρα πολύ στο σπίτι, είχα πάρα πολύ χρόνο να δω κάποια καινούρια πράγματα τα οποία βγήκανε στο Netflix. Περιμένοντας και τα επεισόδια. Ναι, περιμένοντας και τα επεισόδια. Βέβαια εσείς θα το ακούσετε Αφού έχουν βγει τα επεισόδια, δηλαδή τις θεωρίες μου περί Eddie Manson θα τις ακούσετε, αλλά θα τις ακούσετε αφού βγούνε. Αφού βγούνε, αφού έχετε χάσει όλα αυτά που είπανε. Ναι. Εγώ είμαι τυχερή, θα τα ακούσω τώρα από την Νίκη και θα ξέρω τι θα κάνω. Θέλω να ξεκινήσω αρχικά για κάτι το οποίο
Ουσιαστικά μας είχαν πει οι σκηνοθέτες του Stranger Things, μας είχαν πει ότι πρέπει να δούμε κάποια συγκεκριμένα επεισόδια για πριν δούμε τα καινούργια επεισόδια, να κάνουμε ένα rewatch από τις προηγούμενες σεζόν. Για να φρεσκάρουμε, ναι. Συνδέσουμε κάποια πράγματα. Ουσιαστικά ήταν 4 τα επεισόδια, ήταν από τη σεζόν 2 γενικά. Πάμε για όσους περιμένετε να ακούσετε και για άλλες σειρές, αλλά το topic μέχρι να τελειώσει το Stranger Things για αυτό το podcast είναι το Stranger Things, γιατί, συγγνώμη, είναι από τις αγαπημένες μας σειρές και δεν γίνεται να μην συζητηθεί. Αυτό είναι τώρα, ναι. Αυτό τρέχει τώρα. Αυτό βλέπουμε, αυτό θα σχολιάσουμε. Ακριβώς. Αυτό βλέπουμε, αυτό θα σχολιάσουμε. Αυτό θα ακούσετε. Αυτό θα ακούσετε. Όταν θα κάνω record στο Breaking Bad για 8η φορά στη ζωή μου, θα σας πω για το Breaking Bad. Ωστόσο, έχει 4 επεισόδια, τα οποία είναι τα 2 από την δεύτερη σεζόν, οπότε πήγαμε πίσω. Ναι, ουσιαστικά είναι σεζόν 2, επεισόδιο 4, Will the Wise, και επεισόδιο 6 που λέγεται The Spy. Ουσιαστικά εκεί βλέπουμε ότι η σύνδεση του Will με τον Vecna πάει πάρα πολύ πίσω. Συνειδητοποιούμε ότι βρίσκεται στο μυαλό του Vecna εδώ και πάρα πολύ καιρό, με αποτέλεσμα να προσπαθούν σε εκείνα τα επεισόδια να τον επαναφέρουν μέσα στο lab και να προσπαθούν να δούνε τι είναι αυτό που του συμβαίνει. Ήταν σαν δαιμονισμένο το παιδί. Όταν τα έβλεπα αυτά και μου είχε βγει και το Will the Wise, σκέφτηκα ότι σίγουρα θα δούμε τον Will να είναι ο villain της σεζόν που μας έρχεται και των επεισοδίων που υπολείπονται. Έχει δοθεί ήδη το hint μετά από το τελευταίο πλάνο που δείξανε στο τελευταίο επεισόδιο πριν τα Χριστούγεννα. Που δαιμονίστηκε και... Ή έγινε άντρας. Ακριβώς. Και μετά μιλάμε για τα επεισόδια τα οποία είναι στην 4η σεζόν. Είναι το επεισόδιο 7 που είναι το The Massacre at Hawkins Lab και το The Piggy Back. Ουσιαστικά βλέπουμε την σύνδεση του Vecna με την Eleven και το ότι ο Vecna, ο Henry ουσιαστικά, με τη μορφή του Henry που μιλούσε με την Eleven, έλεγε στην Eleven ότι σε παρακαλώ, join me to the dark side. Αλλά η Eleven είπε όχι και γι' αυτό υπήρξε η ρήξη αναμεταξύ τους. Γιατί η Eleven ουσιαστικά έβγαλε αυτό το μικροτσίπ που ήταν στο λαιμό του Henry για να τον απελευθερώσει και αυτός πίστευε ότι μπορεί να στηριχτεί πάνω της στο να κάνουν αυτά τα μεγάλα πράγματα μαζί, που ήθελε να κάνουν μαζί. Η Eleven αρνήθηκε γι' αυτό, οπότε ο κλήρος έπεσε στο γενναίο και πήγε ο Will στη θέση της. Υπάρχει μια θεωρία, γενικά... Με τις συνωμοσίες, πολύ μ' αρέσει. Με τις συνωμοσίες του Eddie Manson, παιδιά. Θυμάστε όλοι. Τη σκηνή που είναι πάνω εκεί, την iconic αυτή σκηνή, στην οποία βρίσκεται ο Eddie στην οροφή του Van και παίζει το Master of Puppets. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει κάτι πιο δυνατό από αυτή τη σκηνή. Ναι. Έχω να πάθω τέτοιο σοκ σε σειρά πάρα πολλά χρόνια. Και το επιτίθονται. Και τι ήταν που του κάνανε επίθεση? Ήτανε οι νυχτερίδες. Αχα. Εν τω μεταξύ έχεις δει που έχουν πάρει το κλιπ αυτό και έχουν βάλει από πίσω το νυχτερίδες και αράχνες γλυκιά μου του Καζατζίδη. Αλήθεια. Έχουν κάνει φωλιά. Ναι. Δεν το έχω δει. Ο Έντι Μάνσον ήταν ένας χαρακτήρας ο οποίος δεν προλάβαμε πολύ να... Βασικά προλάβαμε να δεθούμε μαζί του, γιατί ο χαρακτήρας ήταν δομημένος με αυτόν τον τρόπο. Να σας πω την αλήθεια μου, αν συνέβαινε κάτι στην Nancy Wheeler, δεν θα στεναχωριόμουν τόσο όσο στεναχωρέθηκα στο ότι συνέβη αυτό στον Έντι Μάνσον. Αλλά μέσα από όλο αυτό, και επειδή το Stranger Things βασίζεται πάρα πολύ στο D&D, ουσιαστικά υπάρχει η θεωρία ότι στη σκηνή που είναι ο Μάνσον πάνω στο βαν και παίζει,
Μετά από λίγη ώρα του επιτίθονται οι νυχτερίδες του Βέκνα, με αποτέλεσμα να πεθαίνει από τα δαγκώματα και από τα χτυπήματά τους ακαριέα σχεδόν. Ναι. Στο D&D λοιπόν λένε ότι ο Κας, ένας χαρακτήρας ο οποίος είναι μέσα στο κόσμο του D&D, που θεωρείται το δεξί χέρι του Βέκνα, ουσιαστικά ήταν μεταμορφωμένος σε βαμπύρ από αντίστοιχη επίθεση και λένε ότι αυτός ο χαρακτήρας κάποια στιγμή θεωρήθηκε προδότης, γι' αυτό τον λένε Cass the Betrayer. Και αυτό συμβαίνει γιατί υποτίθεται ότι μέσω του ξύφους του γυρνάει και επιτίθεται στον Βέκνα στο χέρι που τον ταΐζει, εντός εισαγωγικών. Το δάγκωσε. Ναι, το δάγκωσε το χέρι που τον τάιζε. Εγώ βλέποντας αυτό και έχοντας αυτή την πλοκή μέσα στο κεφάλι μου, συνειδητοποίησα ότι το Master of Puppets δεν ήταν τόσο τυχαία επιλογή κομματιού στην όλη σκηνή. Ναι. Τώρα, μέσα στα επεισόδια στα οποία μιλάει ο Χένρι με την Eleven, της λέει ότι όλα αυτά τα άτομα που είδες ότι σκότωσα εδώ μπροστά σου δεν έχουν πεθάνει, είναι όλα εδώ. Και της δείχνει ότι είναι μέσα στο μυαλό του. Mm-hmm. Οπότε φαντάζομαι, επειδή γενικά μας έχουν κόψει τον αέρα οι σκηνοθέτες και λένε, κοιτάξτε, δεν έχει Eddie Manson στην καινούργια σεζόν. Εγώ αμφιβάλλω, να σας πω την αλήθεια μου. Θεωρώ ότι είναι ένα διαφημιστικό τρίκ αυτό, για να έρθει από εκεί που δεν μας περιμένει η φάση. Πολύ πιθανόν, γιατί άμα σκεφτείς είναι και η Μαξί με τη μικρή την άλλη εγκλωβισμένες. Θα γυρίσουν, αλλιώς δεν μας τις δείχνει εγκλωβισμένες εκεί. Ναι, προφανώς. Απλώς μας λέει αυτός ότι αυτό το κάνει και καλά για να προστατεύσει τα θύματά του. Που αυτό εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω σαν λογική, αλλά... Λες να γυρίσει... Εγώ λέω ότι μάλλον δεν πέθανε ποτέ κανένας και ότι κάτι θα γίνει και αυτοί οι άνθρωποι θα ξαναζωντανέψουν με κάποιο τρόπο στο παράλληλο σύμπαν. Ίσως. Μπορεί να συναντηθούν σε άλλους, δηλαδή αν προσπαθήσει με τη μικρή να φύγουν ή να γίνει κάτι, θα συναντηθούν με τον Έντι. Ο Έντι εκεί πέρα πια θα έχει τις δυνάμεις του και θα γίνει Κας. Θα γίνει ο αντίστοιχος Κας. Αλλά λένε επίσης το ότι ο Will απέκτησε αυτές εδώ τις δυνάμεις. Δεν μας έδειξε να χειρίζεται όμως νυχτερίδες. Όχι, όχι. Αλλά χειρίζεται νυχτερίδες, δεν χειρίζεται. Ναι, είναι βάμπυρος ρε φίλε ο Κας. Είναι ο Master of Puppets. Είναι ο Master of Puppets. Εγώ αυτό σκεφτόμαστε. Αυτό σκέφτομαι. Μην είναι ο Master of Puppets. He's the Master of the Game που έλεγε. Και δεν μπορώ να σκέφτομαι το ότι με έπιασε ενθουσιασμός. Και για ποιο λόγο δείχνει... Ναι, οκ, εννοείται πως είναι κολλημένος με το φίλο του ο Ντάστιν. Αλλά είναι πολύ. Δηλαδή, μπορεί να δείχνει την αναπόλυσή του, να σου λένε σκηνοθέτες ότι όχι, δεν θα έρθει. Αλλά υπάρχει και μια κρυφή ελπίδα. Μπορεί και να έρθει. Με τα easter eggs εκεί μέσα, το τι γίνεται και τις ιστορίες. Έπαιξε και πάρα πολύ, ξέρεις, βίντεο στο TikTok από backstage και τέτοια και λέγανε όλοι ότι δεν θα έρθει. Είναι παλιά τα βίντεο. Ναι. Αλλά έχει κάποια βίντεο στα οποία τον δείξανε να φοράει άλλα ρούχα, ρε φίλε, που δεν φορούσε στο Hellfire Club και σε όλη τη σεζόν. Ναι. Και δεν μπορώ να καταλάβω αν είναι ρούχα που φορούσε μέσα στο γύρισμα όσο τον ετοιμάζανε ή είναι κάτι άλλο, τέλος πάντων. Μέχρι στιγμής καλά το πλέκουνε. Αλλά θεωρώ ότι Κας θα είναι ή ο Will με κάποιο τρόπο, γιατί έχει γίνει πια πολύ δυνατός για να μπορεί να σκοτώσει 3 ταυτόχρονα. Θεωρώ ότι έχει αποκτήσει δυνάμεις οι οποίες είναι πολύ πιο πάνω από τις δυνάμεις ίσως και της Eleven. Αλλά θέλω αυτό έτσι λίγο να δούμε. Επίσης, παιδιά, να σας πω κάτι. Δεν θα τα αντέξω. Δεν θα τα αντέξω. Ποιο? Να δω τον Will
να κοταραχτυπιέται για την Eleven και μέσα στο μυαλό του να έχει και το crush του για τον Μάικ, θα τρελαθώ άμα καθίσουμε να το φτάσουμε σε τέτοιο επίπεδο. Τύπου θα σε τσουρομαδίσω, μωρή μου, φάγες τον κόμενο. Εγώ τον έχτιζα τόσο καιρό για να πάω μου τον πάρεις εσύ. Αυτό δεν θέλω να δω μόνο γιατί θα ξενερώσω. Αλήθεια. Δεν νομίζω, εντάξει, είναι φίλοι. Είναι φίλοι. Μακάρι να είναι φίλοι και γιατί τον έχω δει τον Will, τον έχω παρατηρήσει τις τελευταίες σεζόν. Πολύ ξενερωμένος με την Eleven. Ναι. Τα έχει τα νεύρα του, η αλήθεια είναι. Για να δούμε. Θα δούμε. Εμείς τα λέμε ναι. Τώρα. Όταν θα βγει το επεισόδιο θα έχουν ήδη βγει τα άλλα. Σίγουρα θα δούμε θα ποια έχουν θα είναι βγει. αλήθεια. Θα μπούμε μετά μέσα να συγκρίνουμε. Αν πέσαμε μέσα ή όχι. Ακριβώς, ακριβώς. Αλλά παιδιά, δείτε τα. Θα τα δει ο κόσμος. Θεωρώ ότι μετά από αυτό όλοι θα ανατρέξουν και λίγο πίσω, όλοι θα δουν από κάτι. Αλλά πιστεύω πως έχω πει αυτή τη θεωρία μου σε ένα άτομο το οποίο ασχολείται έτσι με D&D και τέτοια και λέω είναι ζεστό ή κρύο και μου λέει δεν σου λέω. Εγώ όμως πιστεύω ότι έχω πέσει λίγο μέσα. Θεωρώ ότι γενικά όσοι παίζουν D&D χρόνια ξέρουν πάνω κάτω το τέλος της σειράς, απλά δεν το... Ναι, γιατί έχει βάση, έχει πολύ βάση. Εγώ το πιστεύω ότι δεν έχω παίξει μια φορά. Εγώ δεν έχω έχω παίξει. βρει άτομα βασικά. Γιατί εντάξει, είσαι και στη Ρόδο τώρα. Κοίτα, έχει εδώ στη Ρόδο, να ξέρεις, παίζει αρκετός κόσμος. Ότι έχει, ξέρω, ας πούμε, 2 άτομα που παίζουν, αλλά δεν έχει τύχει να καθίσει σε κάποιο campaign, ας πούμε, να κάνεις μια δοκιμή. Εγώ είμαι πολύ φαν, αλλά δεν έχω καθίσει με τα σωστά campaign να ασχοληθώ. Δηλαδή θεωρώ ότι έχει να κάνει και πάρα πολύ και με τον κόσμο που παίζεις και πρέπει να έχεις και χημεία ακόμα και σε αυτό, γιατί αλλιώς δεν ξέρεις τι κάνεις και ο DM απλά κάθεται και τρώει σπόρια και σε κοιτάει. Οπότε, ναι, στην Καβάλα είχαμε ένα campaign το οποίο ήταν πολύ καλό, αλλά έχω πια να παίξω με αυτά τα παιδιά πάρα πολλά χρόνια. Από το 18, 19... Κάπου εκεί. Αλλά ναι, είναι ωραία φάση το D&D, θέλει πολύ διάβασμα και συγχαίρω αυτούς που είναι DMs γιατί θέλει πολύ ψάξιμο γενικά. Είναι και ένα παιχνίδι το οποίο τρέχει και υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και πρέπει όταν χτίζεις και μια ιστορία να ανατρέχεις πάρα πολύ πίσω. Ναι. Αλλά ναι, αυτό. Ένα ήταν αυτό που είδα. Εννοείται ότι είδα... Και παίρνω χαμόγελο 50 Cent. Αχ, είδα Θεούλης. το documentary του P. Diddy. Μου μένει ένα ακόμα επεισόδιο, αλλά εγώ νομίζω το είδα ότι όλο. στο πρώτο τελευταίο, να σου πω την αλήθεια, επεισόδιο που, spoiler alert παιδιά, τι spoiler alert, τα έχει μάθει όλος ο κόσμος, δηλαδή... Τρεντάρει καλύτερα από το Stranger Things, Ακριβώς. Θεωρώ ότι, ξέρεις που έχασα τη γη κάτω από τα πόδια μου στις περιγραφές του ανθρώπου που πλήρωνε ο Ντίντι με την Κάση για να συνευρίσκεται μαζί τους για έναν ολόκληρο χρόνο που κάνανε αυτά που κάνανε τέλος πάντων. Ναι. Μόνο ένα ολόκληρο χρόνο. Και παραπάνω, ναι, και παραπάνω. Απλά είπε ότι είχε πει κάτι, δεν θα πω τι, γιατί δεν νομίζω θα κατέβει το επεισόδιο άμα το πω. Το μαζεύανε για ένα χρόνο. Ένα σωματικό υλικό τέλος πάντων, το μαζεύαν για ένα χρόνο και το κάνανε πάσες να πούμε. Δεν πηγαίνανε πουθενά χωρίς αυτό. Είναι δυνατόν, μαλάκα. Η αρρώστια έχει όριο. Και εκεί είναι που σε κάνει λίγο να αισθάνεσαι το ότι τι να τα κάνω μαλάκα τα πλούτη αν είναι για να νιώσω, να καταλήξω να κάνω τέτοια καραγκιοζηλίκια με τον κόσμο. Χεσμένα τα έχω, να καούνε τα λεφτά, να μην υπάρχει τάλιρο να μην υπάρχει. Τάλιρο να μην υπάρχει, μαλάκα. Δραχμή να μην υπάρχει, πουθενά. Τίποτα. Θα κάθομαι εγώ να είμαι παντοδύναμος και cool και τέτοιος και να έχω και τη δισκογραφική μου και να κοινώ τα νήματα με αυτόν τον τρόπο. Να υποφέρει ο κόσμος τριγύρω μου επειδή εγώ είμαι... Πέρα από ό,τι και αν ήταν αυτό που έκανε, θέλω να αποδειχθεί αλήθεια για τον Tupac. Και για τον Biggie. Ναι, γάμο το. Γιατί πιο παλιά, όταν είχα δει άλλα συνεντεύξεις να μιλάνε από πίσω members, λέγανε ότι δεν ήταν εχθροί ο Biggie με τον Tupac. Ήταν φίλοι.
Μα ήτανε και φίλοι. έγινε μετά όλο Αυτό που έγινε μετά δημιουργήθηκε από τα χέρια του Puff Daddy. Ναι, Μαλάκα. αυτό είναι το Sorry, πρόβλημα. έβρισα κιόλας. Μα δεν βρίσκε, μπορώ. παιδί μου, βρίσκε. Εν τω μεταξύ έχουν βγει τα memes. Εννοείται. Για το- λατρεύω το χαμόγελο του 50 Cent πρώτα απ' όλα. Πώς αστράφτει έτσι. Και πώς του πάει το μπλε. Πάει το μπλε το κουστούμάκι. Έβαλε τα καλά του, τα γαμπριάτικα του έβαλε. Γι' αυτό του είναι και λίγο στενά για τη συνεντεύξη. Well, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Κάθομαι και βλέπω τα βιντεάκια που λέει. Και του λένε ποιος είναι ο αγαπημένος σου βίλεν και λέει θεωρώ ότι είναι ο Ναι, P. Diddy. ναι, δηλαδή το γλεντάει κιόλας εκεί μέσα που είναι. Εγώ- Και καλά τον κάνει και κάθονται και βγαίνουν τώρα και λένε πράγματα ότι ο 50 Cent, ξέρω εγώ, ναι, βγάζει λεφτά τώρα εις βάρος μου και τέτοια. Και τι έκανε ο 50 Cent? Δεν πήρε ούτε ένα ευρώ. Αυτά τα λεφτά τα έδωσε για να βοηθήσει. Τα θύματα και Ναι. την όλη Ναι. φάση. Δηλαδή το κάνει για την ψυχούλα του το Για κάνει. την δεν ψυχούλα του το κάνει. Αφού λέει, οι φίλες μου, έχει ένα τέτοιο, οι φίλες μου είπανε να τον αφήσω στην ησυχία του και να μην ξανασχοληθώ. Και λέει, εντωμεταξύ εγώ και δείχνει το 50 Cent να κρατάει Ναι, κάμερες ναι, ναι, έτσι, ναι, ναι. από μακριά και να Ναι, γελάει ναι, έτσι. ναι, ναι. Ή ας πούμε έχει... Ζευγάρι που κρατάει άλλη μούτρα και λέει εντάξει, ξέρω, για πόσο καιρό θα μου κρατάς μούτρα. Ας πω εγώ. Και αλλάζει η φάτσα και μπαίνει το 50 Cent και λέει, ξέρω εγώ, 10 χρόνια μετά. Γιατί το άλλο που δείχνει τις τύπισσες που λένε έγραφε POV είναι η πρώτη σου πρόταση για backing vocals σε τραγούδι του Tupac, αλλά δεν ξέρεις ότι είναι diss track. Και είναι για το hit em up που ακούγονται οι κοπέλες από πίσω που τραγουδάνε και από πίσω ο Tupac βρίζει ασυστόλος τον Biggie, την Bad Boy, τον P. Diddy. Από αυτό εδώ πέρα έμαθε και ο Biggie ότι ο Tupac πήγε με τη γυναίκα του, έτσι. Ναι. Πώς έμαθες ότι σε χαιρετώ? Ναι, μου κάνανε ένα diss track. Τώρα τι να σου πω. Μου βρίσανε τη μάνα, τον πατέρα. Το ότι μου πήδηξανε τη γυναίκα είναι το λιγότερο μέσα σε όλα αυτά. Και βγάζει είναι και ακραίο. sequel. Δεν ξέρω αν το ξέρεις αυτό. Όχι, αυτό δεν το ξέρω. Τι σίγουρα, κάτι άλλο να βγάλει. Εδώ βλέπουμε τον P. Diddy στην κοιλιά της μάνας του. Ακόμα δεν είχε διχοτομηθεί. Βλέπουμε... Είχε αφήσει κάποια απ' έξω από το ντοκιμαντέρ που τα κράτησε για να μην γίνει τελείως. Να μην το ξεφτυλίσουμε. Κάτι ήταν τέλος πάντων και τώρα που ξέρεις ο Ντίντι έχει βγάλει αφρούς μέσα από τη φυλακή και του κάνει τον απειλή, έχει βάλει δικηγόρους και αυτά, είναι τύπου έτσι είσαι. Από κι αυτά. Έχω κι άλλα. Έχω κι άλλα να έχω οράματα εγώ για τη γούνα τη δικιά σου. Γαμισέτα. Περιμένουμε να δούμε τι αληθεύει και τι όχι. Είμαι αυτής της άποψης ότι δυστυχώς είμαστε σε μια κοινωνία τόσο διεφθαρμένη τα τελευταία χρόνια. Ο P. Diddy βγήκε από έναν μπαμπά, ο οποίος ήταν κι αυτός γκάνγκστερ και είχε κι αυτός τη μαύρη του τη σελίδα. Σκέψου όμως ότι δεν είναι ότι τώρα τα τελευταία χρόνια. Αυτός δείχνει πράγματα που έκανε πριν ακόμα εμείς γεννηθούμε. Ναι, το ξέρω. Εδώ πέρα εσύ δείχνει, πέσανε ο Biggie σε drive-by shooting. Εν τω μεταξύ την επόμενη μέρα ο P. Diddy που βγαίνει και χόρευε μαλάκα. Ναι. Χόρευε, ανέβηκε πάνω στη σκηνή και έκανε λες και δεν συνέβη τίποτα. Ξέρεις πόσο το λυπήθηκα εκεί πέρα. Στεναχωρήθηκα πάρα πολύ. Γιατί όταν βλέπεις τον άνθρωπο που σου λέει δεν θέλω να πάω, γιατί ξέρει τι τον περιμένει. Ξέρει τι τον περιμένει. Και ναι. δείχνουν και τη φωτογραφία που είναι ο άλλος τέρμα ξενερωμένος που είναι εκεί και ανήσυχος και στεναχωρημένος και όλα. Ότι και πες μετά- συναισθάνεται το θάνατό του ρε Ναι, φίλε. και μετά το σκοτώνουν απ' έξω. Δηλαδή εκεί λίγο μου ήρθε να κλάψω. Ναι. Για ποιο λόγο? Σαν ποντίκι μες στη φάκα πήγε. Ακριβώς Ναι. αυτό. Δηλαδή, ο άλλος ήταν να πάει να κάνει ευρωπαϊκές συμφωνίες και ο άλλος από τη ζήλια του λέει άκυρο, έλα εδώ στο κλαμπ τώρα, παράτα τα όλα και έλα, που υποτίθεται ότι του χτίζει το μέλλον. Και του λέει ο άλλος δεν θέλω να πάω,
θα γίνει κακό. Και έγινε. Εν τω μεταξύ όλα τα θύματα του έτσι ήταν σύστημα να τα σκοτώνει με drive-by shootings και τέτοια. Εννοείται. Εντάξει, τώρα με τι άλλο, δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Και την Αλίγια με τον ίδιο τρόπο. Η Αλίγια Το βασικά Tupac ήταν. τον προσπάθησε 2 φορές. 2 φορές, ναι. Ο Tupac ήταν με drive-by shooting, ο Biggie ήταν με drive-by shooting και την Αλίγια τη βάλανε σε ένα ελικοφόρο εν μέσω περιοδίας, παρά τη θέλησή της, και έπεσε το ελικοφόρο. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι νιώθω σαν την ταινία «Το κλάμα βγήκε από τον παράδεισο», που έλεγε αυτή, το ένα μου το παιδί μου το τύφλωσε με το αυτοκίνητο και το άλλο μου το τύφλωσε με το βαπόρι της. Αν είχε τρένο θα τύφλωνε και εμένα, που έχει πει. Έτσι το αισθάνομαι μέσα στο κεφάλι μου. Και τώρα που μιλήσαμε έτσι και για αυτό το ντοκιμένταρι, έχω κι άλλο ντοκιμένταρι. Ένα τελευταίο έτσι για το σβήσιμο, παιδιά. Το σβήσιμο είναι ότι είδα το Perfect Neighbor. Το έβλεπα γενικά έτσι να παίζει πάρα πολύ στο TikTok. Αυτό δεν είναι σεζόν, αλλά κάθε επεισόδιο δεν είναι άλλο. Είδες. Όχι, αυτό που είδα εγώ είναι μία ιστορία. Μία ιστορία, οκ. Που είχε έτσι διαφορετικά. Νομίζω δεν ήταν με διαφορετικό επεισόδιο, ήταν όλο μια μισή ώρα πρέπει να ήταν. Μια ώρα και κάτι. Το μπερδεύω με μία άλλη σειρά. Εντάξει. Συνέχισε. Μήπως είναι με το άλλο που έλεγα εγώ, με το Unsolved Mysteries. Όχι, κάτι με Neighbor έχει να κάνει και αυτό. Πάντως αυτό έχει να κάνει με μια γριά Karen, η οποία, Karen εννοώ δεν ήταν Karen το όνομα, Karen χαρακτήρας ήταν, στη Φλόριντα αν θυμάμαι σωστά, η οποία έμενε σε μια περιοχή η οποία στήριζε πάρα πολύ τις μειονότητες και μένανε πάρα πολύ... Τύπου εργασιακές συνοικίες. Ναι, και τύπου Αφροαμερικανοί και τέτοια έτσι. Ναι. Και αυτή ήταν καθότι ρατσίστρια και πολύ κακός χαρακτήρας, παραπονιότανε κάθε 3 και λίγο για την φασαρία που γινόταν στη γειτονιά από τα παιδιά, τα οποία παιδιά δεν την ενοχλούσαν ποτέ, αλλά πάντα έπαιρνε αυτή τηλέφωνο την αστυνομία και έλεγε ότι παίζουν έξω από την πόρτα μου και ελάτε να τα πάρετε και δεν αντέχω άλλο και τέτοια και πρέπει να δουλέψω και δεν με αφήνουν να δουλέψω και τέτοια. Ναι. Και σε κάποια φάση άρχισαν να την ψηλιάζονται οι αστυνομικοί. Και το ωραίο με αυτό το ντοκιμαντέρ, παιδιά, είναι ότι το βλέπεις μέσα από την κάμερα που φοράνε οι αστυνομικοί εδώ στο πέτο. Ναι. Έτσι είναι τραβηγμένο όλο. Και έλεγε, ξέρω εγώ, ότι έδειχνε το χρονικό του ότι πήγανε 3-4 φορές άνευ λόγου και αιτίας. Πήγανε και οι αστυνομικοί στα παιδιά που εμένα μου έκανε τρομερή εντύπωση το πόσο καλά το χειριστήκαν οι αστυνομικοί, τουλάχιστον από πλευράς των θυμάτων και τις προηγούμενες μέρες. Με τα παιδάκια που απλά παίζουν στη γειτονιά. Μην το λες, στην Αμερική είναι λίγο περίεργα τα πράγματα και όταν έχει να κάνει και με Αφροαμερικανούς και με τέτοια, παίζει το ρατσιστικό στη μέση. Και λέγανε τέλος πάντων στα παιδιά ότι κοιτάξτε, είναι λίγο περίεργη η κατάστασή της, φαίνεται η γυναίκα ότι δεν είναι καλά. Μην την τζιγκλάτε κι εσείς παραπάνω, κάντε ό,τι μπορείτε. Εμείς καταλαβαίνουμε ότι δεν έχετε κάνει κάτι, αλλά... Βλέπετε. Ναι. Και μία μέρα αυτό επειδή κλιμακωνότανε, αν για κάτι, θέλω να πω κάτι ας πούμε που δεν μου άρεσε, είναι ότι έπρεπε να κλιμακωθεί τόσο για να την πάρουν ας πούμε αυτήν και να την κλείσουν κάπου. Πολλές φορές γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι, πρέπει να κλιμακωθεί τόσο γιατί δεν καταλαβαίνεις πιο πριν. Δηλαδή, εμένα αυτό που είπες πριν ότι χειρίστηκαν, που δεν το έχω δει το ντοκιμαντέρ, είναι ότι ακούω τώρα από την Νίκη, είναι ότι γιατί πρέπει τα παιδάκια που δεν έχουν κάνει κάτι να πρέπει να είναι αυτά που θα εξομαλύνουν την κατάσταση χωρίς να έχουν κάνει τίποτα. Ναι. Και να μην είναι απ' την αντίθετη. Ναι, δηλαδή να στραφούν οι αστυνομικοί και να πούνε σε αυτήν ότι ξέρω εγώ έτσι είναι. Και να λες πάλι καλά που βγαίνουν και παίζουν. Ακριβώς. Γιατί πρέπει να πας να πεις στα παιδάκια μην την κάνετε έτσι είναι. Για ποιο λόγο. Έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Τον περίεργο. Τον κακό της υπόθεσης να το χαϊδεύουμε. Γιατί. Και αυτή ουσιαστικά κλιμακωνόταν όλο αυτό το πράγμα. Ναι. Και σε κάποια φάση βγήκε αυτή έξω, επειδή την ενόχλησαν πάλι τα παιδιά, πήγε στο μέρος που καθόντουσαν τα παιδιά,
Πήρε το τάμπλετ του ενός παιδιού και το σπάσε. Πήρε και μια μπάλα, νομίζω κάτι τέτοιο έκανε και πήγε στο σπίτι της. Είχε πάρει από πριν αυτή μετά την αστυνομία τηλέφωνο και είπε βγήκα έκανα αυτό, το είπε, βγήκα έκανα αυτό, αλλά δεν έχουν σταματήσει και ακόμα κάνουν φασαρία και θέλω να έρθετε εδώ και θέλω να κάνετε την παρατήρηση κτλ. Και της είπανε αυτοί μη βγεις από το σπίτι, άλλο, φτάνει. Τέλος. Έχουμε έρθει πόσες φορές. Ναι. Τα παιδιά δεν κάνουν τίποτα, δεν είναι καν μπροστά στο σπίτι σου, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Μη βγεις. Και η μητέρα του ενός παιδιού που έγινε αυτό το σκηνικό με το τάμπλετ πήγε να ζητήσει το λόγο, Ναι. αλλά πήγε, εντάξει, ήταν Θυμωμένη έξαλλη, πια, ήταν ναι, θυμωμένη φίλε, πια λογικό. Πια με μάνα όλα αυτά. Που τραμπογγίζουν το παιδί της, δεν είναι θυμωμένη και δεν πάει να ζητήσει τα αρέστα. Και όχι τίποτα, αυτή έβριζε κιόλα. Και τις μεγάλες τις γυναίκες και τις μαμάδες των παιδιών έβγαινε και τις έβριζε. Ήταν πολύ εριστικός ο τρόπος της, πολύ Ναι. κακός. Και πριν καν να ανοίξει την πόρτα, τράβηξε η άλλη το όπλο μέσα από την πόρτα και πυροβόλησε με στόχο την πόρτα. Με αποτέλεσμα η σφαίρα να διαπεράσει την πόρτα, να βρεθεί από το πουθενά στην μητέρα και η μητέρα πέθανε ακαριέα. Εννοείται. Δεν το βλέπεις να έρχεται. Και προσπαθούσαν και δείχνει και τη δίκη κιόλας το ότι με τον νόμο Stand Your Ground έχουν δώσει άφεση αμαρτιών σε πόσους Αμερικανούς που οπλοφορούν με τα μυαλά τους στα κάγκελα, γιατί έτσι είναι. Ναι. Εγώ δεν αντέχω με κάτι τέτοια καθόλου, γιατί εδώ δεν μιλάμε για κάτι το οποίο ουσιαστικά το Stand Your Ground έχει να κάνει με το ότι απειλούμε. Ναι. Έχω το όπλο στην περιοχή μου, στο χώρο μου και μπορώ να κάνω αυτό. Αυτό δεν ήταν καν στο χώρο της, ήταν εκτός της πόρτας της καν. Δεν ήταν ότι μπήκε μέσα. Μα δεν έχει σημασία. Δηλαδή, άκου τώρα για ποιον λόγο σκοτώθηκε μία μάνα. Ναι. Για ποιο λόγο. Επειδή το παιδί της παίζει στην αυλή. Ναι. Είναι λόγος αυτός. Όχι φυσικά. Και προσπαθούν τώρα να της ελαφρύνουν την τιμωρία με το ότι εγώ έκανα τι φαίνεται το τέτοιο μου. Πλάκα κάνεις. Ναι, την περιουσία μου και θέλανε να μπουν, λέει, μέσα στο σπίτι μου και τέτοια που υπήρχαν πόσοι μάρτυρες που λέγανε το αντίθετο, ότι δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, απλά οι δικηγόροι κάτι πρέπει να βρουν να πούνε για να γλιτώσουν το πελάτη τους. Ακριβώς. Και το θέμα είναι ότι ούτε ήθελε να συνεργαστεί με την αστυνομία η συγκεκριμένη. Δηλαδή την πιάσανε και έλεγε όλο κάτι και η καρδιά μου και δεν είμαι καλά και δεν αισθάνομαι καλά. Νευριάζω μόνο που τα ακούω. Ναι. Πού να το δω κιόλας. Άμα το δεις... Τα νεύρα μου θα με πιάσουν. Εσύ θα πάρω τηλέφωνο, εσύ θα τα ακούσεις όλα. Τι να κάνω. Εσύ φταίς που μου είπες να το δω. Αλλά παιδιά, ναι, δεν είναι ωραίο ντοκιμαντέρ από την άποψη του ότι είναι ό,τι πιο άμεσο έχω δει στα μάτια μου στο Netflix από τέτοιου είδους documentaries, γιατί είναι απευθείας ό,τι είδαν οι αστυνομικοί, ό,τι είδαν οι κάμερες. Ναι. Δεν υπάρχουν cut τα οποία όμως δείχνουν όλη την υπόθεση, δεν σου δείχνουν τμηματικά πράγματα. Είναι λίγο αυτό, βλέπεις λίγο και την, όχι πάλι κατάντια, αλλά ναι κατάντια, το τι γίνεται και με τους νόμους και στην Αμερική, με τις οπλοκατοχές και το τρελό τον κόσμο. Έχουν δώσει όπλα, σε αυτό το μέρος έχουν δώσει όπλα στους πιο φρενοβλαβείς και έχουν δημιουργήσει τέτοιους νόμους που θεωρώ ότι αυτοί οι νόμοι εξυπηρετούν εννοείται τους ανθρώπους με περισσότερη εξουσία πάντα, οι οποίοι και αυτοί οπλοφορούν, για να μπορούν να γλιτώνουν από κάτι τέτοια αποτρόπαια εγκλήματα. Ένα ωραίο απόγευμα, ένα παιδί έχασε τη μητέρα του. Και το τάμπλετ του, όχι εντάξει. Φαντάζεσαι. Το δεύτερο πώς το αντικαθιστά. Αλλά ναι, μέσα σε ένα απόγευμα. Μέσα σε ένα απόγευμα έγινε όλο αυτό το πράγμα. Καταστράφηκε και η ζωή ενός παιδιού. Για να πάρει αυτή 5 χρόνια. 5 χρόνια και 5 κάτι. χρόνια δεν είναι τίποτα. Δεν πήρε πολλά. Ώρες, ακούγοντας τέτοια πράγματα, είναι αυτό που σου έλεγα πριν. Νιώθω πως η Αμερική είναι ένα τεράστιο video game. Δηλαδή τύπου GTA.
Είναι μια ξέφρενη κατάσταση η οποία δεν θα οριοθετηθεί ποτέ. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Δηλαδή έχει, πώς τον λέγανε τις προάλλες, η πορτοκαλί μαϊμού. Έχει βαλθεί να διώξει όλους τους μετανάστες να κάνει και μέσα αλληλοσκοτώνονται. Ταυτόχρονα έχει βαλθεί να τους διώξει και μετά έλεγε «Α, δεν έχω χέρια στη βιομηχανία της Αμερικής». Έλα. Στα εργοστάσια μας και σε αυτά πώς θα αντικαταστήσω. Πάνε εσύ δούλεψε τώρα. Βγάλε το περουκίνι και πιάσε δουλειά. Πιάσε δουλειά. Και πρόσεξε, τώρα που υδρώνεις μην ξεβάψεις κιόλας. Αυτά που λέτε παιδιά μου, σας έχουμε δώσει food for thought για τα επεισόδια τα οποία θα βγούνε και έτσι κάποιες ιδέες για το τι να δείτε αυτές τις μέρες που θα είστε λίγο πιο χαλαροί για να τσιτωθείτε, γιατί αυτά δεν υπάρχει περίπτωση να τα δείτε και να είστε χαλαροί μετά. Λογικά εμείς θα τα πούμε μετά τα Χριστούγεννα. Ελπίζουμε να περάσετε όμορφα τις γιορτές σας, με αγάπη και ωραίο νόστιμο φαγητάκι. Και ακούγοντας το αυτό έρχεται και η πρωτοχρονιά. Ακριβώς. Πώς θα περάσει η Νίκη την πρωτοχρονιά σου? Ακόμα δεν ξέρω. Θεωρώ ότι δεν θα κάνω τίποτα το ιδιαίτερο, γιατί είμαι ένα νησταγμένο σλόθ. Αυτό είμαι. Ένα νησταγμένο σλόθ. Ένα νησταγμένο σλόθ. Είναι η Εγώ ώρα του κανονίσει, ύπνου. έχω βγάλει πρόγραμμα. Ξέρω τι θα κάνω την πρωτοχρονιά. Κάμια εβδομάδα πριν. Δεν το γλιτώνω. Α, καλό είναι αυτό όμως. Τουλάχιστον ξέρεις τι σε περιμένει. Ναι. Άρα θα έχεις να μας πεις πώς πέρασες την πρωτοχρονιά εσύ. Ναι, εντάξει. Δεν θα είσαι σαν εμένα να κάτσω μέχρι τις 1 η ώρα και να πάω για ύπνο. Όχι. Ναι. Οπότε πείτε μας κι εσείς τι έχετε στα πλάνα σας, τι θα κάνετε, πώς θα τα περάσετε. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο, τα φιλιά μας, να περάσετε υπέροχα και καλά Χριστούγεννα.